Και ήρθα εδώ πέρα τώρα σε κάποιο λιοφυτάκι που είχα κλαδέψει πρόσφατα. Έχω ανεβάσει και βίντεο από το συγκεκριμένο χωράφι με εκείνο εκεί το δέντρο που βλέπουμε απέναντι, και έχουμε τώρα και τον ήχο του αλυσοπρίωνου. Δεν μας πειράζει, εγώ ήρθα εδώ πέρα να μπολιάσω κάποιες παραφιάδες που ήταν εδώ πέρα. Είχαν κάνει κορμοτομή παλαιότερα, φαίνεται το ξερόξυλο κάτω. Έχει κάποιες παραφιάδες που είναι σε πολύ άναρχη θέση. Είναι στην άκρη στο χωράφι το δέντρο και ήρθα τώρα να πετάξω μερικά μπόλια κουμαρολιά που έκανα και καμιά 15 χιλιόμετρα Παταυρό. Και θα καθαρίσω τώρα εδώ πέρα τις τομές, τις έκανα πριν από λίγο. Θα πετάξω μερικά μπόλια κουμαρολιά γιατί είναι και υπό εξαφάνιση στη συγκεκριμένη ποικιλία. Και ήρθα και κρατώ τα μισά εργαλεία, τα έχω ξεχάσει. Δεν κρατώ ούτε πάστα ούτε ταινία, αλλά θα βάλω μια κορδέλα που έχω εδώ πέρα για αυτή τη δουλειά κάνει. Καθαρές είναι οι τομές βασικά, δεν τις πολύ καθαρίζω, εγώ τα κάνω αυτή τη δουλειά. Και να πούμε ότι δεν είμαι και καθόλου έμπειρος πάνω σε αυτό. Εδώ πέρα έχω φτιάξει τα μπόλια, είναι έτοιμα. Τώρα αυτό που ψάχνω δεν ξέρω αν θα το βρω μέσα στο... να το βρήκα εδώ. Το βρήκαμε. Εδώ τώρα σε αυτή τη φάση δεν κάνω την πλαϊνή τομή από εδώ πέρα. Κοιτάζω και περνώ τον μπόλι μέχρι κάποιο σημείο και αφού βάλω την κορδέλα θα πάω και πιο κάτω. Δεν αφήνω πολλά μάτια πάνω στα καλέμια, 2 το πολύ 3. Και ό,τι είναι να πιάσει θα πιάσει. Άμα βάλω από 3 καλέμια στην κάθε μια θα είναι καλό. Αυτό θα το βάλω από εδώ. Να πάω και στις διπλανές. Κατά τον ίδιο τρόπο. Δεν είμαι έμπειρος μπολιαστής. Εδώ πέρα τώρα κάνω και μαθαίνω. Οπότε ούτε συμβουλές δίνω, ούτε οδηγίες, ούτε τίποτα. Κάνω ό,τι μου καπνίσει. Έχω μπολιάσει βέβαια αρκετά δέντρα και ελιές και άγριες αχλαδιές, χοντρούς κορμούς, χοντρολιά και τα λοιπά. Τα περασμένα χρόνια όλα πιάσανε, όλα προχωρήσανε, όλα πάνε μια χαρά. Πλην όμως δεν δηλώνω ειδικός και εξειδικευμένος σε καμία των περιπτώσεων, διότι πολύ απλά δεν είμαι. Πρέπει να περάσουν
αρκετά χρόνια ακόμα για να αποκτήσω την εμπειρία και τη γνώση που χρειάζεται πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι. Οπότε εδώ πέρα θα αφήσω μόνο τα δυο, δεν θα βάλω άλλο, απλά θα δω που ταιριάζει, σε ποιο να βάλω τέταρτο. Να βάλω εδώ ή να βάλω στο απέναντι, το ίδιο κάνει, ας βάλω εδώ. Και αφού περάσω τώρα την ταινία, αυτή τώρα, αυτή εδώ η κορδέλα είναι, η οποία είναι σχέτως μπελάς, αλλά αυτό που ξεκίνησα να κάνω ήταν βασικά να πάω να βρω τα μπόλια. Το ότι θα καταλήξω εδώ πέρα να μπολιάσω δεν το είχα στο πρόγραμμα, γι' αυτό και ήρθα λίγο απροετοίμαστος. Τι κάνω τώρα, συμβαίνουν και αυτά. Βάλω αυτήν εδώ την κορδελίτσα και θα πάνε μια χαρά τα πράγματα. Και ούτε την μπάστα έχω μαζί μου, όπως είπα πριν. Θα τη φέρω και θα τη βάλω αύριο. Δεν πρόκειται να χαλάσουνε. Ούτε χάρτινα σακουλάκια έχω μαζί μου. Θα μου πεις, τι διάλο πεις να κάνεις, αφού αυτά που σου χρειάζεται δεν τα έχεις. Και οι παλιοί μας δεν είχαν ούτε σακουλάκια ούτε πάστες, βάζανε πέρα χώματα, βάζανε διάφορα. Και όλα πηγαίνανε μια χαρά. Θα περάσω τώρα από εδώ μέσα αυτό το πραγματάκι. Θα το πάρουμε λίγο πιο κάτω, να σταθεροποιηθεί. Αυτό είναι. Και τώρα θα κατεβάσουμε τα μπόλια εκεί που πρέπει, τα καλέμια. Δεν ξέρω αν το πιάνει η κάμερα, να δείχνει μέχρι ποιο σημείο κατεβαίνει. Μια χαρά πάνε όλα. Να πάμε και στα δίπλα. Η ταινία αυτή είναι εδώ. Κατά τον ίδιο τρόπο τώρα και από εδώ και λίγο. Παλιοί θυμάμαι και είχαν ένα χόρτο και τώρα το βρίσκουμε, αλλά θα τρέξει να το βρει κάποιος. Και σε αυτή τη φάση τώρα, όπως το έχω στήξει, κατεβαίνουν πιο εύκολα τα καλέμια. Αυτό πρέπει να το πιάσω και με το άλλο χέρι να κατέβει, είναι πολύ λεπτό. Δεν βρήκα πιο χοντρά μοσχεύματα, δεν βρήκα. Είναι λίγο εντάξει και αυτό. Θα περάσω πάλι
μέσα από εδώ πέρα το κορδελάκι, θα τραβήξουμε από κάτω. Και όλα μια χαρά. Να πάμε και στο διπλανό να τελειώνουμε. Κατά αυτόν τον τρόπο, γρήγορα, εντάξει, με την ταινία είναι πιο σύντομα τα πράγματα, αλλά και με αυτό εδώ, αφού δεν έχουμε την ταινία, καλά πάει. Καλό στο φίλο τον Κώστα, έχουμε και παρατηρητές εδώ πέρα να μαθαίνουν την τέχνη που εμείς δεν ξέρουμε. Βλέπουν έτσι ότι μαθαίνουν, δηλαδή εντάξει. Ακόμα και από αρχάριους μπορεί να μάθουμε κάποια πράγματα κάποιες φορές, κάποιες άλλες αντί για να μάθουμε από αρχάριους ξεχνάμε και αυτά που ξέρουμε, και εύχομαι να μην είμαι ένας από αυτούς. Λέω τώρα εγώ. Προς το παρόν τελείωσε η διαδικασία και δεν μένει παρά να καλυφθούν με τη μπάστα ή οποιοδήποτε υλικό ρίξω απάνω και ένα χάρτινο σακουλάκι. Τίποτα περισσότερο και θα τα ελέγχουμε κατά το επόμενο διάστημα. Και να βάλουμε τώρα και την μπάστα, να τελειώνουμε σιγά σιγά με αυτό. Όσο πιο παχύρευστη είναι η πάστα, τόσο καλύτερα. Εντάξει, εγώ τώρα εδώ πέρα έβαλα πάστα, σε άλλες περιπτώσεις βάζω άλλο υλικό. Θα το δείξω και αυτό. Απλά έτυχε τώρα και είχε περισσέψει αυτή από κάποια αλλιόφυτα, την είχε φέρει ένας ιδιοκτήτης, την απλώσαμε και περίσσεψε λίγη, την οποία δεν την πολύ συμπαθώ και έχω προσθέσει και διάφορα άλλα μέσα γιατί ήταν πολύ αραιή. Το πιο πιθανό είναι ότι του χάλασε, γιατί τη συγκεκριμένη μάρκα την έχω ξαναχρησιμοποιήσει και τόσο αραιή δεν ήταν, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν μπορώ να πω πολλά πράγματα από τη στιγμή που δεν τη χρησιμοποιώ συχνά. Το αν έχουν χαλάσει το εξόδες της δηλαδή και τα λοιπά δεν το ξέρω, δεν θα σταθώ πάνω σε αυτό. Αυτό που χρησιμοποιώ εγώ είναι κάτι πολύ διαφορετικό και πιο καλό και πιο φθηνό και δεν είναι τίποτα άλλο από το μονοτικό ρογμόν ή ταράτσας. Εκείνο το υλικό χρησιμοποιώ εγώ όταν θέλω να κάνω κάτι τέτοιο. Απλά τώρα
πήρα αυτό εδώ και το έφερα. Να καλύψουμε αυτές εδώ τις τομές και στα υπόλοιπα μπολιάσματα θα βάλουμε το μονοτικό. Να του βάλω και τα σακουλάκια πάνω να τελειώνουμε. Να καλύψω και τη φύρμα της κόλλας για να μην φανεί ότι κακολόγησα το συγκεκριμένο υλικό. Μια γνώμη είπα, από εκεί και πέρα να πάμε και σε αυτό. Και το τελευταίο. Και τελειώσαμε. Ευλογημένο να είναι, με τη χάρη του Θεού, και ότι ξεκαθαρίσουμε.